Μας ενημερώσατε στο προηγούμενο βίντεο για τις πιθανές παρενέργειες που μπορούν να προκύψουν από τις διάφορες θεραπείες. Όταν όμως ο καρκίνος εντοπίζεται στην περιοχή της κεφαλής και του τραχύλου και πρέπει ο ασθενής να υποβληθεί σε ακτινοθεραπεία, υπάρχει κάτι επιπρόσθετα που πρέπει να προσέξει? Βεβαίως. Η ακτινοβόληση στην περιοχή κεφαλής τραχύλου δημιουργεί πολλές επιπλοκές. Η πρώτη επιπλοκή, η άμεση, η οξύ επιπλοκή, είναι η ακτινολενογονίτιδα που οφείλεται στην άμεση τοξική επίδραση της ιονίζουσας ακτινοβολίας πάνω στους του βλενογόνου του στόματος. Ο βλενογόνος γίνεται εξέρυθρος και ειδηματώδης, είναι πάρα πολύ ευαίσθητος, μετά αναπτύσσονται ελκοδιαβρωτικές βλάβες, πολύ επώδυνες και φτάνει σε μια κατάσταση ο ασθενής που όχι δεν μπορεί να σιτιστεί, αλλά δεν μπορεί ούτε και νερό να πιει. Και αυτό αποτελεί έναν σημαντικό ρόλο διακοπής της ογκολογικής θεραπείας ή και νοσηλείας του ασθενούς. Βεβαίως δεν μπορούμε να προλάβουμε τις παρενέργειες της ακτινοβολίας αποκλειστικώς, αλλά μπορούμε τουλάχιστον να βελτιώσουμε την κατάσταση αυτή. Για παράδειγμα, όπως αναφέραμε στο προηγούμενο βίντεο, μειώνοντας τους τραυματογόνους παράγοντες που μπορεί να κάνουν χειρότερη την κατάσταση. Υπάρχουν δε και οι απότερες επιπλοκές. Η πιο γνωστή πάλι από αυτές είναι η βλαπτική επίδραση που έχει στους ιελογόνους αδένες, σταματούν να παράγουν σάλιο, ξηροστομία, χάνεται η λίπανση του βλενογόνου, χάνεται ο ανασωπροστατευτικός ρόλος που έχει ο βλενογόνος και όλα αυτά οδηγούν και πάλι στη δημιουργία καταστάσεων που δεν είναι συμβατές με τη σύτηση και σε έναν ογκολογικό ασθενή που χρειάζεται να έχει δυνάμεις στο να μην μπορεί να σιτιστεί είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Τέλος, υπάρχει και το ζήτημα της οστεοακτινονέκρωσης, δηλαδή της καταστροφής του οστού μετά από κάποια παρέμβαση που θα γίνει επάνω του αφού έχει υποστεί την ακτινοβόληση. Και εδώ είναι ο πολύ κρίσιμος ρόλος του προληπτικού ακτινολογικού ελέγχου, γιατί μπορεί να βρει προβλήματα στις γνάθους που δεν δημιουργούν σημεία και συμπτώματα. Παρ' όλα αυτά πρέπει να αντιμετωπιστούν, γιατί δεν μπορεί να αντιμετωπιστούν μετά. Πρέπει ό,τι γίνει να γίνει πριν από την ακτινοβόληση. Άρα λοιπόν και κλινικά και ακτινογραφικά ο προληπτικός έλεγχος έχει να προσφέρει κάτι στον ασθενή.